Όποιος τη γνωρίζει, λέει, αν κάποιος μπορεί να τα καταφέρει, αυτή είναι η Μπόζογλου. Γι' αυτό έχουμε έρθει σήμερα στο Καλοχώρι, για να τη συναντήσουμε από κοντά. Μαρία μου, καλώς ήρθες στη σειρά Regional Women Innovators. Βρισκόμαστε εδώ στην ILT Logistics στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης και θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς βρέθηκες ως εδώ. Ως εδώ πού, στο Καλοχώρι? Εδώ γεννήθηκα καταρχάς. Οπότε... Τι σε έφερε στο να διοικείς μια τόσο μεγάλη επιχείρηση διεθνών μεταφορών? Πρώτα απ' όλα η κινητήριος δύναμη ήταν η ανάγκη να εργαστώ. Και όταν ξεκίνησα το 1986 ήταν ένα επάγγελμα που μου τέριαξε. Αφού μου τέριαξε, το αγάπησα. Το αγάπησα έως βαθμού που το ερωτεύτηκα. Άρχισα να αναπτύσσομαι μέσα σε αυτό, να αναπτύσσομαι εγώ, να αναπτύσσεται η εταιρεία και να αναπτύσσεται και ο κλάδος, κατά μία έννοια. Στην ουσία δεν έχει σημασία πώς ξεκινάς, αλλά πώς προχωράει αυτό το ταξίδι. Και πέρασε ωραία. Βρήκες κάτι που αγάπησες στην πορεία, από ό,τι καταλαβαίνω, και έμεινες σε αυτό με επιμονή για να φτάσεις μέχρι εδώ που είσαι σήμερα. Ναι, δεν ήταν στατική αυτή η αγάπη. Η αγάπη είχε εξέλιξη, είχε δημιουργικότητα, είχε νέα μοντέλα λειτουργίας στις εμπορευματικές μεταφορές από το 1986 μέχρι τώρα. Τότε ήταν η Ιουγκοσλαβία, έρχονταν οι άνθρωποι, μεγάλα ταξίδια, δεν υπήρχε επικοινωνία, ήμασταν με τέλεξ και χωρίς κινητά. Οπότε φανταστείτε ένα τέτοιο κόσμο. Ήταν πιο... Σε ανάγκαζε να γίνεσαι πολύ proactive, να προλαμβάνεις αυτό που θα πάει άσχημα πιθανά. Δεν ήταν όλα τόσο εύκολο όσο είναι σήμερα. Δεν υπάρχει εύκολο και δύσκολο. Εγώ μεγάλωσα δίπλα σε μια γιαγιά που επιβίωσε τις γενοκτονίες των Αρμενίων. Μέχρι τα 14 μου που ζούσε ήμασταν στο ίδιο σπίτι. Κατά συνέπεια άκουσα πάρα πολλές ιστορίες και λίγο προετοιμάστηκα. Ήμουν προετοιμασμένη ότι η ζωή έχει και τις δυσκολίες της. Ήταν και μια παραδοχή αυτό, ότι δεν είναι μόνο εύκολα, έρχονται και δυσκολίες. Κατά συνέπεια πορεύτηκα σε αυτή τη διαδρομή με αυτόν τον τρόπο. Έχεις βρεθεί σε κάποιο στάδιο της επαγγελματικής σου ζωής, σε μια δύσκολη στιγμή, γιατί έρχεσαι σε επαφή με πολλούς ανθρώπους, τους εργαζομένους σου, τους πελάτες, και πώς το αντιμετώπισες αυτό? Υπάρχει, πιστεύεις, κάποιο χαρακτηριστικό που διακρίνει έναν ηγέτη? Το επάγγελμά μου είναι εμπορευματικές μεταφορές. Είναι ένα μέρος του μεγάλου κλάδου των logistics. Στην εμπορευματική μεταφορά συναντιάμαστε επάνω σε έναν όγκο. Αυτός ο όγκος έχει πλευρές. Έχει το στόχο, που είναι να μεταφερθεί από το σημείο Α στο σημείο Β. Έχει την συνέπεια, που είναι απαραίτητη για να γίνεται. Υπάρχει ο σεβασμός και αυτό από μόνο του δημιουργεί μια οριοθέτηση στη συζήτηση και στην επικοινωνία αυτή. Δεν μπορώ να πω ότι συνάντησα ιδιαίτερες δυσκολίες.
όπως αυτό ορίζεται, γιατί συναντιόμαστε με την ευθύνη μας σε αυτό το πλαίσιο που έχει από μόνο του όρια. Ανέφερες τη συνέπεια. Πιστεύεις ότι για να πετύχει κάποιος το στόχο του, πρέπει να είναι συνεπής και να εργάζεται προς αυτή την κατεύθυνση? Δεν μπορώ να πιστεύω γενικά, μπορώ να πιστεύω πράγματα για μένα. Η συνέπεια είναι απόρρια της ευθύνης που αναλαμβάνεις σε αυτό που κάποιος κάνει. Είναι κυρίαρχη αξία για μένα η ευθύνη, όπως είναι κυρίαρχη αξία και η ανταπόδοση. Μέσα σε αυτό τον άξονα, σίγουρα που έχει μια ισορροπία, εμπεριέχεται η συνέπεια. Χωρίς συνέπεια δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Μέσα από αυτή τη σειρά επεισοδίων που κάνουμε, το ντοκιμαντέρ με όλες τις γυναίκες που προσπαθούμε να εμπνεύσουμε κι άλλο νέο κόσμο προς αυτές τις κατευθύνσεις, εσύ που έχεις τόσο καλή εμπειρία στον τομέα των διεθνών μεταφορών, θα ήθελα έτσι να μας πεις ίσως πώς είναι η καθημερινότητά σου, αν υπάρχει μέλλον για αυτό τον κλάδο στην Ελλάδα, τι μπορεί να κάνει κάποιος που θέλει να ασχοληθεί με αυτό. Η Ελλάδα είναι μια μικρή αγορά. Είναι και μικρή και κατακαιρματισμένη. Όμως είμαστε ανάμεσα στην Ανατολή και στη Δύση. Είναι ένα πέρασμα. Έχουμε τους κυρίαρχους στον κλάδο των μεταφορών, που είναι η ναυτιλία και είναι Έλληνες. Ξεκίνησες λοιπόν αυτή την επαγγελματική πορεία από την Ιταλία, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Πόσα χρόνια περίπου, 35 πριν? Ναι, 35 χρόνια πριν. Νομίζω ότι υπάρχει μια διαφορά στο πώς ήταν οι κοινωνίες τότε με σήμερα και ειδικά σε έναν κλάδο, θα λέγαμε ανδροκρατούμενο, όπως είναι αυτός ο οποίος είχες μπει. Εσύ ως γυναίκα ένιωσες ποτέ περίεργα κάποιο στερεότυπο που να προσπαθούν να σου αποδώσουν κάποια συμπεριφορά γυναικεία ή δεν βρέθηκε στο δρόμο σου? Υπήρξε ένα κορίτσι της επαρχίας και μεγάλωσα λίγο σαν αγοροκόριτσο. Δεν χρεώθηκα το πρότυπο το ότι μπορώ να κάνω αυτό και δεν μπορώ να κάνω το άλλο. Από τη στιγμή που είχα την αντίληψη και την ικανότητα να διαχειρίζομαι τα θέματα που με απασχολούσαν, δεν βρήκα στερεότυπα. Ίσως να ξάφνιαζα κάπως, αλλά δεν με απασχολούσε καθόλου. Σχεδόν δεν το έβλεπα. Έχει να κάνει μάλλον και με τον τρόπο που μεγάλωσες εσύ και το πώς αντιλαμβανόσουν τον κόσμο γύρω σου. Και νομίζω ότι διαφέρει, γιατί τις τελευταίες μέρες έχουμε μιλήσει με πολλές γυναίκες και από τον κλάδο των επιχειρήσεων και από startup και υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Δηλαδή κάποιες έχουν αντιμετωπίσει τη ζωή τους και έχουν βρει κάποια τρόπους να τα αντιμετωπίσουν και να πάνε παρακάτω και κάποιες ίσως λόγω του χαρακτήρα τους ή του τρόπου με τον οποίο μεγάλωσαν που δεν τα αντιλήφθηκαν τόσο ή δεν έδωσαν και σημασία. Η Θεσσαλονίκη είναι επαρχία, αλλά δεν πάβει να είναι και συμπρωτεύουσα. Οπότε εγώ ήμουν ένα παιδί και του κέντρου της πόλης που πήγαινα γυμνάσιο εκεί. Δεν ένιωσα στερεότυπα. Ήταν και η εποχή τέτοια, δεν έβλεπα εμπόδια. Ίσως ήταν και η εποχή που ήδη η χειραφέτηση είχε κάνει ένα βήμα στην πόλη. Είμαστε η πίσω πλευρά αυτών που συναντάτε εύκολα στη ζωή σας. Δηλαδή γενικώς τα logistics και οι μεταφορές κάνουμε τα πράγματα να γίνονται, ούτως ώστε όλη η κοινωνία να απολαμβάνει, να είναι όλα στη θέση τους. Παίρνουμε το χάος και το βάζουμε σε τάξη. Αυτή η φράση είναι κάτι που σε χαρακτηρίζει? Ναι, με χαρακτηρίζει. Η αλήθεια είναι ότι έχω ένα τέτοιο τρόπο σκέψης. Όταν τα άλλα παιδιά σκέφτονται πώς θα κάνουν, εγώ αρχίζω, το παίρνω και το βάζω σε τάξη. Είναι ένας... ξέρω να δημιουργώ ένα πλαίσιο. Και αυτό γίνεται σε πολλά πράγματα στη ζωή μου. Θεωρείς ότι υπάρχουν κάποιες αξίες τις οποίες έχεις από μία μικρή ηλικία, ίσως από τον τρόπο που μεγάλωσες, που σε συντροφεύουν μέχρι σήμερα? Ναι, οι αξίες ήταν κυρίαρχες σε μένα. Μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον που διδάχτηκα από νωρίς τις αξίες, τις έζησα και είχα την αγαπημένη μου τη γιαγιά που δεν μ' άφηνε σε φλωρό κλαρί να ξεφεύγω. Και όντως η αξία της ευθύνης για μένα είναι πάρα πολύ ψηλά, όπως και η αξία της ανταπόδοσης. Αυτό είναι ένα δίπολο, γιατί λειτουργεί πάρα πολύ καλά και στα θέματα τα επαγγελματικά μου. Η ευθύνη και η ανταπόδοση, η λογική και το συναίσθημα, εγώ και οι άλλοι. Αυτά με βοηθούν πάρα πολύ να ισορροπώ.
Ανέφερες κουτιά, ότι τα βάζεις όλα σε μία τάξη και ένα δίπολο αξιών, δηλαδή έχεις από τη μία κάτι και από την άλλη κάτι άλλο. Ναι. Και θεωρείς ότι αυτός ο τρόπος σκέψης έχει οδηγήσει στην επιτυχία? Ναι, είναι ένας τρόπος σκέψης logistics. Είναι δικό μου, δεν ξέρω αν το έχουν και οι άλλοι logisticians, αλλά σίγουρα είναι μια συνταγή επιτυχίας που λειτουργεί. Θέλεις να μας διηγηθείς κάποια πράγματα γιατί τα πρώτα σου βήματα, από πού ξεκίνησες, από την Ελλάδα? Εγώ έκανα ένα draft στον κλάδο στην Ιταλία. Όταν επέστρεψα όμως το 1986, ξεκίνησα στην Ελλάδα, ναι. Η πρώτη γραμμή ήταν η Ιταλία, που ήταν και η κυρίαρχη χώρα και η δεύτερη πατρίδα μου, αν το θέλουμε έτσι. Συνδέσαμε στην ουσία τις εμπορευματικές μεταφορές ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Ιταλία, σε κάθε πόλη της Ιταλίας με κάθε πόλη της Ελλάδας. Πολύ νωρίς, ήδη το 1987, είχα ανοίξει υποκατάστημα στον Πειραιά τότε. Ήταν η εποχή των τελωνίων και τα πράγματα γινόταν μέσα σε ένα άλλο πλαίσιο. Το 1993 που καταργήθηκαν τα τελωνία και χρειάστηκε να αποκτήσουμε δικές μας αποθήκες, είχαμε αποθήκες και εκεί αποκτήσαμε τα Clark, τις ράμπες εκφόρτωσης και άρχισε να μεγαλώνει η ευθύνη. Είναι κάτι που διαστέλλεται. Δηλαδή την είχα μάθει από μικρή την ευθύνη να είμαι υπεύθυνη και να θέλω την ελευθερία μου, με κάποιον τρόπο να την επιδιώκω, και μετά η ευθύνη άρχισε να μεγαλώνει. Και πώς το διαχειρίστηκες, πώς έγινε αυτή η μετάβαση? Αρχικά ξεκίνησες στην Ιταλία, μετά ήρθες στην Ελλάδα. Πώς το ανέπτυξες όλο αυτό? Πάρα πολύ απλά. Ήταν ένα αντικείμενο το οποίο μου τέριαξε. Ήταν ένας κλάδος που μου τέριαζε. Σκεφτόμουν έτσι από παιδί. Οπότε ξεκίνησα από τα πρώτα μου τέριαζε. Είχα ανάγκη να το κάνω και το έκανα. Το ερωτεύτηκα. Και σημασία δεν έχει πώς ξεκινάς, αλλά πώς ταξιδεύεις στην πορεία αυτής της διαδρομής. Είναι ένας δρόμος ανεξάντλητος. Και κάθε παροχή υπηρεσίας έχει τα δικά της. Μπαίνει και πάρα πολύ συναίσθημα, μπαίνει και πολύ προσφορά στον πελάτη, αλλά μπαίνουν και καινούργια μοντέλα ανάπτυξης. Έτσι εξελισσόμουν και εγώ και εξελισσόταν και η εταιρεία σε αυτό το πράγμα. Ήταν ένα ευχάριστο ταξίδι. Δεν έχει σημασία πώς ξεκινάς. Σημασία έχει πώς το ταξιδεύεις. Και ήταν ένα ωραίο μεγάλο ταξίδι. Από την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια που έχεις στον κλάδο, μπορείς να διακρίνεις αν υπάρχουν κάποιες αλλαγές, αν έχει εξελιχθεί και αν έχουν περάσει ίσως οι τεχνολογίες, όλες αυτές τις αλλαγές, πώς τις βλέπεις? Κοιτάξτε, οι αλλαγές και ο ψηφιακός μετασχηματισμός που έχει συμβεί, αλλά ακόμη και το πριν στάδιο που ήταν τα κινητά τηλέφωνα, έχουν επηρεάσει σε πρώτο βαθμό εμάς. Φανταστείτε ότι όταν ξεκίνησα, ήμασταν με χειρόγραφο σύστημα, χωρίς κινητά τηλέφωνα, χωρίς φαξ, χωρίς mails βέβαια και χωρίς φαξ. Γράφαμε στα τέλεξ, ήταν πολύ δύσκολη η επικοινωνία και αυτό δημιουργούσε έναν τρόπο σκέψης να προλάβεις αυτό που θα σου σκάσει. Να προλάβεις... Ναι, ένα proactiveness, να το πω έτσι. Να μπορείς να δεις αν δεν γίνει αυτό τι θα κάνω και αν θα πάει σε αυτό το σημείο να επικοινωνήσω μαζί του. Ήταν βασικά θέμα επικοινωνίας. Όσο η επικοινωνία επιταχύνθηκε και όσο μπήκε και η τεχνολογία μέσα σε αυτό, αυξήθηκαν και οι ταχύτητες. Αυτό το πράγμα επηρέασε σε θετικό βαθμό. Και θετικό και πιο γρήγορο και που δεν προλαβαίνεις να ξαναγυρίσεις στο πίσω. Άλλωστε στη δουλειά μας φτάνουν, διανέμονται, φεύγουν, έρχονται τα επόμενα. Ο κλάδος έχει σήμερα ευκαιρίες, θεωρείς, στην Ελλάδα για κάποιον νέο που θέλει να ασχοληθεί? Ναι, έχει πάρα πολλές ευκαιρίες ο κλάδος. Χρειάζεται έμπειρα στελέχη, αν εννοείται αυτό. Όμως σίγουρα η αγορά της Ελλάδας είναι μικρή, είναι κατακαιρματισμένη. Δηλαδή ο κλάδος των logistics είναι τόσο μεγάλος που οι περισσότεροι κάνουν ένα κομμάτι από αυτό. Όλη την εφοδιαστική αλυσίδα δεν την κάνουν όλοι. Κατά συνέπεια, ναι, μεν είμαστε μια μικρή αγορά, είμαστε όμως ανάμεσα στην Ανατολή και στη Δύση. Είμαστε σαν λαός οξυδερκής σε αυτό, γι' αυτό έχουμε και τους περισσότερους εφοπλιστές και την τόσο μεγάλη ναυτιλία. Πιστεύουμε ότι θα είναι ένας κόσμος που θα εξελίσσεται συνεχώς, θα επιταχύνεται, βλέπετε τι γίνεται με τα λιμάνια και όλα αυτά και θα είναι προσεχώς καλύτερα.
Δεν μπορώ να μην σε ρωτήσω, γιατί έχουμε το κλάδο συνδεδεμένο στο μυαλό μας ως ανδροκρατούμενο. Ίσως να ήταν και περισσότερο όταν ξεκίνησες εσύ. Πώς ανταπεξήλθες, υπήρχαν κάποιες δυσκολίες στο δρόμο σου ή όχι? Για να το απαντήσω αυτό θα πρέπει να πάω λίγο πιο πίσω. Εγώ μεγάλωσα σε ένα σπίτι με την καθοδήγηση και μέσα στο σπίτι με τη γιαγιά μου την Αρμένισσα, η οποία επιβίωσε τις γενοκτονίες των Αρμενίων. Και μου δίδασκε πάρα πολλά πράγματα, μεταξύ αυτών μου διάβαζε πάρα πολύ συχνά τον κατακλυσμό του Νόε. Έμαθα λοιπόν να σκέφτομαι με δύο τρόπους. Ο ένας είναι να μην θεωρώ ότι όλα στη ζωή θα είναι ρόδινα και να είμαι προετοιμασμένη και για τις ανατροπές. Ο δεύτερος, σε σχέση με τον κατακλυσμό και του Νόε, είναι ο βασικός κρίκος, η βασική αφήγηση των logistics. Δηλαδή, έπρεπε ένας άνθρωπος να σκεφτεί ότι θα πρέπει να. Και οι κατακλυσμοί είναι σε όλους τους λαούς, βέβαια. Να σκεφτεί ότι θα πρέπει να παίρνει ζευγάρι από το κάθε είδος, να τα βάζει πάνω σε μία κυβωτό, βάρκα όπως το ονομάζουμε, να τα τακτοποιεί σε τομείς αναβαθμού επικινδυνότητας, έτσι, για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Ήταν ένας τρόπος που έμαθα να σκέφτομαι. Δεν μπορώ να πω ότι συνάντησα εμπόδια. Δηλαδή, με ένα τέτοιο τρόπο σκέψης, τα βάζα πάλι στη σειρά. Τα ξανατοποθετούσα. Είναι, πώς το λέμε, το ξαναστείνεις, βγες και ξαναπαρκάρεις, ας πούμε. Έβρισκες πάντα τον τρόπο σου. Ναι, υπάρχει ένας τρόπος να γίνει. Ανέφερες τη γιαγιά σου. Θεωρείς ότι υπάρχουν άνθρωποι στη ζωή μας που μας δίνουν μια έμπνευση για να γίνουμε αυτοί που είμαστε σήμερα? Ναι, είμαστε εμείς και είναι και οι άλλοι. Δεν είμαστε ποτέ μόνοι. Ναι, για μένα ήταν μεγάλος βαθμός έμπνευσης. Έμπνευση υπήρχαν και οι πρώτες σχέσεις με τους πελάτες. Έμπνευση είναι ακόμη και ο κάθε πάροχος, ο κάθε αυτοκινητιστής, ο κάθε φορτηγατζής με τη ζωή του. Καταλαβαίνεις ότι ένας άνθρωπος πιάνει το τιμόνι και ταξιδεύει για να εξυπηρετήσει τη δική σου υπόσχεση προς άλλους ανθρώπους. Είμαστε όλα μια αλυσίδα και δεν λέγεται τυχαία εφοδιαστική αλυσίδα ο κλάδος. Είμαστε πάρα πολύ συνδεδεμένοι και η έμπνευση έρχεται από τον ένα και τον άλλον. Θες να μας πεις πώς είναι η σχέση σου με τους συνεργάτες, τους πελάτες? Υπάρχει κάποιο μυστικό που τα τακτοποιείς όλα, όπως μας έλεγες πριν? Είναι η ανάγκη να έχουμε ένα κοινό στόχο. Είναι η ανάγκη να έχουμε σχέση. Είναι η ανάγκη να έχουμε σεβασμό. Αυτό από μόνο του, επειδή εμείς διακινούμε όγκους, έχει όρια, έχει πλευρές και έχει όρια. Είναι συγκεκριμένοι. Πάνω σε αυτό είμαστε και βγάζουμε μια χαρά αποτέλεσμα. Ποια θα ήταν η συμβουλή σου προς ένα νέο που τώρα ξεκινάει την καριέρα του? Να κάνει μεγάλα όνειρα. Να κάνει όνειρα. Να κάνει το βήμα και ας φοβάται. Να μην ακούει τους γονείς του και να μην ακούει και το CEO σε συνεντεύξεις. Να κάνει αυτό που λέει η ψυχή του. Άρα ο καθένας ακολουθεί αυτό που πιστεύει, να μην φοβούνται, αυτό βασικά. που αγαπάει. Να μην φοβούνται ή να το κάνουν κι ας φοβούνται. Δηλαδή παρότι φοβούνται, να κάνουν το βήμα. Να προχωράνε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μαρία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Πιστεύω ότι έδωσες πολλές πληροφορίες για να τις αξιοποιήσουν. Πρώτα απ' όλα κάθομαι σε καρέκλα μέσα στην αποθήκη. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το δώρο και αυτή τη συζήτηση που κάναμε. Και εγώ. Η συνέντευξη της κυρίας Μπόζογλου αναδεικνύει την δυναμική των γυναικών της περιφέρειας, οι οποίες σε μια πολύ δύσκολη εποχή και σε ένα επάγγελμα ανδροκρατούμενο πριν τόσα πολλά χρόνια, κατάφερε να στήσει μια διεθνή επιχείρηση ουσιαστικά, η οποία μπόρεσε και προσαρμόστηκε στις εξελίξεις τόσων ετών και με αξιοπρέπεια και με κύρος διεκδικεί σημαντικό μερίδιο στην αγορά των logistics σήμερα. Είναι ένα καλό παράδειγμα των γυναικών οι οποίες πράγματι έχουν επιχειρηματικό δαιμόνιο και μπόρεσαν στις παλαιότερες εποχές που ήταν πάρα πολύ δύσκολες οι συνθήκες για μια γυναίκα να επιχειρήσει, να καταφέρει να δημιουργήσει την επιτυχημένη επιχείρησή της
και σήμερα να μπορεί με επιτυχία να αντιμετωπίσει τις νέες προκλήσεις. Η γυναίκα από την περιφέρεια που προσπαθεί να καινοτομήσει σήμερα έχει πολύ περισσότερα εργαλεία από ό,τι η κυρία Μπόζογλου διέθετε εκείνη την εποχή. Οι νέες τεχνολογίες δίνουν τη δυνατότητα στις γυναίκες επιχειρηματίες σήμερα, όσο μακριά και αν βρίσκονται στην περιφέρεια, να έχουν επικοινωνία σχεδόν στιγμιαία με προμηθευτές, πελάτες και συνεργάτες, και αυτό αυξάνει την πιθανότητα μιας οποιαδήποτε επιχειρηματία, είτε γυναίκα είτε άντρα, να μπορέσει να αναπτύξει με προοπτική την δικιά του επιχειρηματική ιδέα. Οι γυναίκες, επειδή από τη φύση τους είναι έχουν περισσότερο κλίση στην επιμέλεια και στην οργάνωση, έχει αποδειχθεί από πολλά παραδείγματα ότι έχουν ασχοληθεί με μεγάλη επιτυχία με ένα μεγάλο φάσμα επιχειρήσεων, και αυτό το μεγάλο φάσμα επιχειρήσεων βέβαια στο παρελθόν θα έπρεπε να ήσουν κοντά σε επιχειρηματικά κέντρα. Σήμερα από την περιφέρεια οποιαδήποτε γυναίκα, έχοντας τα εργαλεία που είπαμε των νέων τεχνολογιών, μπορεί να δοκιμάσει το εγχείρημά της όχι μόνο τοπικά στην τοπική αγορά, αλλά να προβληθεί κατευθείαν στις παγκόσμιες αγορές, και μάλιστα σε αγορές που ούτε καν έχει επισκεφθεί ποτέ. Αυτό δίνει την δυνατότητα πολλών επιλογών και μιας απεριόριστης αγοράς, η οποία δυνατότητα βέβαια είναι διαθέσιμη με πολύ χαμηλό κόστος σε σχέση με το παρελθόν, και εκείνο που έχει σημασία είναι πλέον η γυναίκα επιχειρηματίας της περιφέρειας να σχεδιάσει το σωστό προϊόν ή τη σωστή υπηρεσία, οι οποίες υπηρεσίες και προϊόντα είναι πολύ περισσότερα από αυτά που είχε ως επιλογές τότε που ξεκίνησε η κυρία Μπόζογλου. Οι νέες τεχνολογίες και οι τάσεις που αναπτύσσονται σήμερα κυρίως γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη και η δυνατότητα προσαρμογής των επιχειρήσεων δημιουργεί πολλές επιχειρηματικές ευκαιρίες, τις οποίες οι επιχειρήσεις που θα μπορέσουν να τις αξιοποιήσουν έχοντας τα κεφάλαια και την τεχνογνωσία και την θέληση βέβαια να προσαρμοστούν, θα τους δημιουργήσει μια σημαντική ανθεκτικότητα, και κάθε επιχειρηματική μονάδα που έχει ανθεκτικότητα και προσαρμοστικότητα ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα πολλαπλών επιλογών, οπότε σε δύσκολες περιπτώσεις η επιχείρηση θα μπορεί να ανταπεξέλθει με μεγαλύτερη επιτυχία και να εξασφαλίσει την επιβίωση της επιχείρησης και ακόμα την περαιτέρω ανάπτυξη της.